Όχι. Τάκης, τάκης. Τώρα που είμαστε. Τι κάπου ξέρω δεν τα θέλω. Σε λίγο κάνουμε Μάλλον. Αφού είμαστε μέσα σε τέτοιο μέρος, μάλλον θα σταματήσουμε. Αλλιώς θα πήγαινε περιφερειακό. Τι θα φάμε, ένα σάντουιτς. Με μανούρι, σ' αρέσει το μανούρι. Εμένα δεν χρειαζόμαστε το κάπκα. Το μανούρι. Εδώ. Άκουγε, Δεν το ξέρει. γιατί θα περάσει η επεξεργασία να το κόψουμε και το χιλικός. Λίγο δεξιά είναι το μανουρί. Τι είναι? Το μανουρί είναι στο τυρί. Ένα σαντουιτς τυριού. Ένα σαντουιτς τυριού. Το μανούρι τυρί είναι. Αυτό δεν μ' αρέσει καθόλου τα ψωλέτερα. Βασικά η Έμιλη τρώει σάντουιτς με μάτα, κρεμμύδι. Η Έμιλη το λέει Κρεμμύδι is on top. On top κρεμμύδι. στην κόρυφη. On top κρεμμύδι. Και εγώ τρώω γύρω πατάτα. Όχι, Σ' άρεσε η μαγιονέζα? Όχι. Δεν μου αρέσει. Είναι μεταλλαγμένα αυγά. Μεταλλαγμένα αυγά, ποιος κατάς. εγώ τρώω η κέτσα δεν μ' αρέσει καθόλου ούτως ή άλλως. Αυτή τρώει. Καλά είναι. Εδώ εσύ πως είναι χάρη. Αυτό. Σαν δεν τρέπεσαι. Αλλά σας είπες στο τζατζίκι χάγια. Αυτό το είπε. Σαν δεν τρέπεσαι που είπε στο τζατζίκι χάγια. Σαν δεν τρέπεσαι. Όταν περάσουμε. Αλλά θέλω ούτε να σε βλέπω. Δεν θέλω ούτε να σε βλέπω. Δεν θέλω ούτε να σε βλέπω. Αλλά φύγε. Δεν θέλω να καθίσω άλλο μαζί. Α, όχι, ο Νικόλας Πάντα να έχω. Ναι. Ποιος το είπε αυτή τα σκία. Το πυροσκύλευκη σκία. θες να δάσεις. Το πιτόγυρο. Δεν είναι. Το πιτόγυρο είναι Τουρκία και Ελλάδα. Τουρκία και Ελλάδα. Τουρκία δεν έχει πιτόγυρα. Τουρκία δεν έχει μετά από τις απομονήσεις. Το πιτόγυρο δεν είναι Τουρκία και Ελλάδα. Όχι. Κάπου το έχω Αυτό ακούσει. είναι αυτό. Το καθήκη. Είναι πάνω μου. Είναι καθήκη. Είναι βήμα. Της κοινωνίας. Τι λες ρε, εγώ σου λέω τέτοιο. Εγώ σου λέω βήμα. Εγώ σου λέω... Εγώ σου λέω βήμα. Πατσούρας μεριά κατάλληλη. Εγώ τραγουδάω να τις πατάς. Όχι, τι τρόποι σε λέω. Πάνω τραγουδάω. Στο παράθυρο. Μικροπάνο. Ξέρει κανένας στο πάνω. Μικροπάνο το ξέρει κανένας. Σας κάτι, όλα με βρειάζω, πώς σε λέω. Πίκλα. Πίκλα σε λέω με βρειάζουμε, είναι βρειάζουμε. Πόσο φωνάζει. Εμέλεια. Αυτά μόνο στο σπίτι. Πρέπει να σε πω αμέλεια. Όχι αμέλη. Πόσο φωνάζει. Εμέλεια. Αμέλη. Εμέλεια. Δεν κατάλαβα. Εμέλεια. Είναι το όνομά μου. Ναι. Είπες πόσο φωνάζει στο σπίτι. Ναι, Εμέλεια. Εσύ να πω ποτέ σου και σε λένε Εμέλεια. Εμένα κάποτε, εγώ ήμουν κάποτε σε ένα σκέτ και είχα το όνομα Εμίλιος. Ρώτησα στα παιδιά. Και διάλεξαν αυτό. Εγώ κάποτε έπαιζα ένα ρόλο που λεγόταν Εμίλιος. Βάζουν τα καλοκαίρια παλιά που βλέπεις σε χώρες. Όχι μόνο. Επειδή ο παπά ήταν εκεί σε μένα, ο παπάς φέρνει για να μην προλάβει ένα όνομα, έτσι, ένα όνομα σπιτωμένο σας. Και σου είπανε, ναι, εκεί περισσότερο καλό. Υπάρχει
υπάρχει και σε αρσενικό το Εμίλιο. Ναι, εγώ έπαιζα ένα ρόλο κάπου. Ήμουνα full nerd. Εμένα ξέρω να φωνάζουν Εμέλιε και Νευριάδη. Δεν υπάρχει αρσενικό τέτοιο όνομα. Εμένα με φωνάζουν Αποστόλα. Αποστόλα. Με φωνάζουν Αποστόλα ενώ με λένε Αποστόλη. Καλά, το σταματήσανε. 14 πλέον. Ναι, Νόμιζες δηλαδή ότι ο Νίκος φαίνεται πιο μεγάλος από μένα. Δηλαδή είναι σίγουρος. Α, τώρα το καταλάβαμε, το έχω πει τουλάχιστον 4 φορές. Τότε εγώ τι είμαι. Πέμπτη, Τετάρτη, εγώ τι είμαι. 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 Ούτε κάπου ξέρω τι τάξη. Όχι, σου είπα χθες. Πώς τον κάνω. να ξέρει να σου πει κάτι για το χαρακτήρα μου. Αν μου πείτε κάτι πολύ προσωπικό ή κάτι ιδιαίτερο, κάποια κουβέντα μου σε μέσα σε ένα λεπτό να το ξεχάσω γι' αυτό το θυμάμαι καν. Με λένε Νίκο. Αφού μου είπες ότι θα το ξεχάσεις. Είπε σε 3 λεπτά όμως Νίκο, περίμενα να περάσει 3 λεπτά Νίκο και τα περίμενε. Όλη την ώρα Νίκο σε φωνάζουν. Νίκο. Πώς με λένε. Εγώ και η Μέλισσα είμαστε. Όχι αυτή. Είπα αλήθεια. Συμμαθητές. Φυσικά και συμμαθητές. Περίμενε. Είμαι συμμαθητής με αυτόν. Είμαι συμμαθητής εγώ με αυτόν. Όχι, αφού είπες ότι είναι σε πέμπτη. Αφού πότε είπε το ότι εσύ είσαι αδερφό. Αδέρφια, κοίτα, αδέρφια, συμμαθητές, φίλοι. Οκ. Είμαστε όλοι. Εγώ γνωρίστηκα με αυτόν επειδή μου έδωσε ένα τσιγάρο. Σταμάτα να είσαι κομμάτι. Τσιγάρο μας ήρθε. Συμμαθητές εκπροσωπούν αυτοί που πάνε άλλο σχολείο και εσείς Ξεδέρφια δεν είστε εσείς. Όχι. μένουμε αλλού, αλλά πάμε στο σχολείο. Αδέρφια. Εντάξει, το έπαιξε. Αυτή είναι αδέρφια. Αδέρφια. Αυτή είναι αδέρφια. Εμείς είμαστε αδέρφια. Εμείς είμαστε φίλοι. Αυτή είναι αδέρφια. Βοήθεια. Πάρτε γελιά. Δεν χρειάζεται το γελιά. Πάρ τα γυαλιά σου. Κάτσε. Πού τα ρε. Ωραία, θα κάτσω εγώ με τον Νίκο. Όχι, εγώ θα να κάνω. Άρα είστε φίλοι ή τι αδέρφια. Ωραία, εγώ παίρνω το δικό σου αδερφό τότε, Νίκο. Νίκο, εγώ παίρνω το δικό σου αδερφό τότε. Φέρε μου το καπελάκι μου Άρα εδώ. είστε όλοι φίλοι. Ναι. Νίκο, έκλεψε τον αδερφό σου. Πάρ' τον δικό μου. Έκλεψε τον αδερφό σου. Αδερφική. Είμαστε αδερφικά. Αχ, θα μπερδευτούνε. Είναι αδερφικά αδερφιά. Είμαστε αδερφικοί φίλοι. Είμαστε αδερφικοί φίλοι. Άντε αυτή είναι αδερφική. Συμμαθητές. Και φίλοι. Και αδερφική. Μα Εσύ και εσύ γνωριστήκατε λόγω Οι οικογένειές μας είναι οι φίλοι. Οι οικογένειές μας η μαμά μας δούλευε στο νηπιαγωγείο Πανεπιστημίων. Δούλευε η μαμά τους Ακριβώς στο ειδικό πανεπιστήμιο. 2 χρόνια. Ναι. 2 χρόνια. Τι λες ρε Μέλια, δεν πώς γνωριστήκαμε. Ο Νίκος ήρθε στην πρώτη γυμνασίου, τώρα είναι στη δεύτερη γυμνασίου, άρα πέρασαν 2 χρόνια. Παιδιά, Όλη την πρώτη γυμνασίου και έφτιαξαν όλη την γυμνασίου. ναι, εντάξει. Η Έμιλι! Κάτσε κάτω, Η ρε Έμιλι παιδάκι. ξυπνάει όντως συνέχεια. ξυπνάει όντως συνέχεια. Λέει ότι ξεχνάς Ναι, όλες μετά από 3 πριν λεπτά. από λίγο της είπα ότι τα ξυπνά. Α, Πώς το λένε. Όχι, τι τάξη πάει. δεν το είπα πριν. Μου είπες αλλά... Πώς με λένε. Ρε. Έλα Πέμπτη, ρε. πού πάει, πέμπτη. Πέμπτη, κάτι. Πέρασαν 3 λεπτά, πώς με λέμε. Πέρασαν 3 λεπτά, πώς με Νίκο. Το είπε ο ίδιος. Αυτόν πώς λέγεται. Πού πάει πέμπτη. Τώρα, εγώ. Το όνομα έχει. Πώς τον λέμε. Μην- Πώς το λέμε. Περιμένετε ένα.
Αυτό που φαίνεται, εγώ νόμιζα ότι θα τα πω. Ναι, αλλά τώρα γι' αυτό είναι κύριο time επειδή πέρασε τα 3 λεπτά. Πώς ζαλίζεται και για κάποιο λόγο θα δεν ξέρεις τον τι πάει το πλάβο. Πλησιάζουμε. Ναι! Όχι, Νίκο. Το ίδιο πράγμα είναι. Πλησιάζουμε λοιπόν στην πολυπόθετη στάση για το γεύμα το μεσημεριανό. Τώρα, εδώ τέρμα οι πιέσεις. Ό,τι πιεστήκαμε. Τώρα χαλαρώνουμε. Χαλάρωσα κι εγώ δηλαδή μέχρι που έκλεισε και τα μάτια και κοιμήθηκα. Λοιπόν, στο αριστερό μας χέρι είναι η Λαμία. Αφήσαμε πίσω τη Λαμία με το όμορφο κάστρο της επάνω. Πάμε λίγο. Η Λαμία μια μικρή πόλη γύρω στις 40 με 45.000. Μπορεί να είπα και πολύ πληθυσμό έχει. Λοιπόν, στάση Όλοι το μπερδεύουμε, μην αγχώσαι. 45 λεπτά Εμείς είμαστε φιτιλάκια. και αν δεν μας πιάσει και λίγο παραπάνω. Εμέλια, δείξε τον Αχιλλέα σε κορίτσια. Είστε ευχαριστημένοι με 45 λεπτά? Γιατί δεν το κάνει! Να μας δουν όλοι μαζί, εγώ είμαστε. Α, ναι. Θα πάτε, θα πιείτε, αλλά ποιον θα επισκεφτείτε? Τώρα βάζω... Όχι! Την τουαλέτα. Ναι! Ο καλύτερος μου φίλος! Θα τις πείτε Εγώ μετά. έχω Xiaomi MI11 5G Lite. Εντάξει. Δεν έχει. Και καλά κάτσε. Εγώ πρώτη γυμνασίου το μαραθωνικό. Εγώ πρώτη Στη Δευτέρα. Δεν μπορείτε να καταστήσετε το ChatGPT. Γιατί δεν είναι 50 σχεδόν που βάλει. Στάση μπορεί να σου κάνει κάτι και να βοηθήσει. Δεν υπάρχει τρόπος. Πες μου ότι ακόμα έχεις εγγραφές άλλες. Δεν μου χρησιμεύει ούτε πέρα. Εσύ το μόνο που βρίσκω είναι εμένα να είμαι περίεργη. Τι φωτογραφίες έχεις. Ναι, Θα μου τις δείξω και το... Εγώ είπα τώρα χαλάρωσε και το λέω πώς. Έτσι πάει. Τι είναι αυτό. Αυτό ήταν το καλοκαίρι. Εγώ, με στάση και φιλιά. Τι είναι το πάνω. Το πάνω είμαι εγώ. Φέρτε να δείξω. Εγώ, ο Αναστάσης στη μέση και ο Χιλιάς, ο αδερφός μας ο μεγάλος στην άκρη. Εδώ Το καλοκαίρι. εσύ από τότε, σαν να έχεις αλλάξει λίγο το μαλλί. Ναι, το κούρεψε.